Γεια σας φίλες και φίλοι. Ξεκινάμε τη θεματική ενότητα πολιτισμός. Είναι από την Τράπεζα Θεμάτων της Γενικής Γραμματείας Ελληνικής Ηθαγένειας. Είναι αυτό εδώ που βλέπετε. Και ξεκινάμε την ενότητα πολιτισμός. Αυτή η θεματική ενότητα έχει 70 ερωτήσεις. Εμείς θα το πάμε σιγά σιγά. Βασικά χωρίζεται σε δύο μέρη. Η πρώτη ενότητα είναι αρχαιότητες και πολιτιστική κληρονομιά. Είναι οι ερωτήσεις 1 έως 34. Και η δεύτερη ενότητα, σύγχρονος πολιτισμός, ερωτήσεις 35 έως 70. Εμείς τώρα πάμε να το ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Δεν ξέρω πώς θα τα βγάλουμε αυτά τα βίντεο, αλλά άμα δεν ξεκινήσουμε, δεν θα το κάνουμε ποτέ. Λοιπόν, είναι η θεματική ενότητα σύγχρονος πολιτισμός, σας είπα, και να πούμε ότι προφέρεται σύγχρονος πολιτισμός, ενώ γράφεται με γάμα, σύγχρονος, προφέρεται σύγχρονος πολιτισμός. Και πάμε στο θέμα 1. Λέει πρέπει να γράψετε στο τετράδιό σας τον αριθμό του θέματος και δίπλα τη σωστή απάντηση. Και λέει σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία, δύο θεοί του Ολύμπου διεκδίκησαν την προστασία της πόλεως των Αθηνών. Ποιοι ήταν αυτοί οι θεοί? Σίγουρα η μία ήταν η Αθηνά, γι' αυτό και πήρε το όνομά της Αθήνα. Λοιπόν, ήταν η Αθηνά και η Δήμητρα, η Αθηνά και ο Ποσειδώνας, η Αθηνά και ο Άρης, η Αθηνά και η Αφροδίτη. Η σωστή απάντηση είναι η Αθηνά και ο Ποσειδώνας. Η Αθηνά έδωσε μία ελιά και ο Ποσειδώνας έδωσε άλογα. Προτίμησαν την ελιά γιατί ήταν πιο χρήσιμη. Πώς θα το θυμόσαστε ότι διεκδίκησαν η Αθηνά και ο Ποσειδώνας, ο θεός της θάλασσας? Θα έχετε στο νου σας ότι η Αθήνα που βρίσκεται εδώ πέρα ανήκει σε έναν ευρύτερο νομό, σε μια ευρύτερη περιοχή, στο νομό Αττικής, που έχει γύρω-γύρω θάλασσα. Άρα ποιος άλλος θα μπορούσε να τη διεκδικήσει, εκτός από την Αθηνά? Ο θεός της θάλασσας. Μάλιστα η Αττική, ο νομός Αττικής, ονομαζότανε Ακτική, γιατί είχε γύρω-γύρω ακτές. Είχε πολλές ακτές, είναι μια ακτική περιοχή, έχει παντού ακτές και επειδή όμως δεν ακούγεται ευχάριστα, το λένε Αττική και έτσι το Αττική γράφεται με δύο ταφ. Το κάπα έγινε ταφ και λέγεται Αττική με δύο ταφ. Ελπίζω να θυμόσαστε ότι την διεκδίκησε ο θεός της θάλασσας γιατί βρίσκεται σε μια περιοχή που έχει γύρω-γύρω θάλασσα. Και φυσικά η Αθηνά, γι' αυτό πήρε και το όνομα Αθήνα. Πάμε στο δεύτερο θέμα. Γράψτε στο τετράδιό σας, λέει, το α, το β, το γ, το δ, για να δούμε, σύμφωνα με τη μυθολογία των αρχαίων Ελλήνων, οι μόνοι άνθρωποι που σώθηκαν από τον μεγάλο κατακλυσμό ήταν ο Ζεύς και ο Ποσειδώνας. Δύσκολο αυτό γιατί λέει άνθρωποι. Ο Ζεύς και ο Ποσειδώνας ήταν θεοί. Ο Περσεύς και η Ανδρομέδα, ο Πάρης και η Ελένη, ο Δευκαλίων και η Πύρα. Τι λέει ο μύθος? Έγινε ένας μεγάλος κατακλυσμός και σώθηκαν μόνο δύο, ο Δευκαλίων και η Πύρα. Και αυτοί τους είπαν οι θεοί να πετάνε πέτρες πίσω τους και από τις πέτρες που πετούσανε γεννήθηκαν οι άνθρωποι. Προσέξτε αυτό το σημείο. Πάμε να δούμε και μία εικόνα για να το θυμάστε καλύτερα. Εδώ, ο Δευκαλίων και η Πύρα είναι ένα έργο του Ρούμπενς, βρίσκεται στο Πράδο. Βλέπετε, δεν είναι νέοι. Οι άνθρωποι δεν δημιουργήθηκαν από την ερωτική του συνέβρεση, όπως έγινε με τον Αδάμ και την Εύα, ας πούμε. Γεννήθηκαν από τις πέτρες που πετούσαν πίσω. Πετούσαν πέτρες
και γίνονταν άνθρωποι. Όλοι οι άνθρωποι. Οι μαύρες πέτρες γίνονταν μαύροι άνθρωποι και οι άσπρες πέτρες άσπροι άνθρωποι. Δεν ήτανε παιδιά τους. Ήτανε από το δώρο των Θεών. Δευκαλίων σημαίνει το καλό του Δία. Από το καλό των Θεών και την πύρα, την πυρά, τη φωτιά. Τι είχαμε? Έναν κατακλυσμό, το νερό. Τι είναι αντίθετο στο νερό? Η φωτιά. Λοιπόν, άρα θα το θυμόσαστε, δευκαλίων και πύρα, από τη φωτιά. Και δεν ήταν ένα ερωτικό ζευγάρι, όπως ο Πάρης και η Ελένη, που κλέφτηκαν και αγαπήθηκαν κτλ. Ούτε όπως ο Περσέας και η Ανδρομέδα, που ο δυνατός άντρας έσωσε την κοπέλα. Είναι ένα απλό ζευγάρι ανθρώπων που είχαν δικά τους παιδιά. Ένα παιδί τους ήταν ο Έλληνας, από που πήραμε και εμείς το όνομά τους, αλλά η ανθρωπότητα γεννήθηκε από τις πέτρες που πετούσαν πίσω τους. Οι πέτρες που πέταγε η πύρα γινόντουσαν θηλυκά και οι πέτρες που πέταγε ο Δευκαλίων γινόντουσαν αρσενικά. Πάμε στο θέμα 3. Εδώ πέρα το σκέφτηκα να το βάλω, γιατί είναι κάτι που αφορά την ιστορία της τέχνης, όχι τόσο τη μυθολογία. Τέλος πάντων, το λέω εδώ, ίσως το ξαναπώ και στην ενότητα με την ιστορία της τέχνης. Λοιπόν, λέει στη στήλη 1 κάποια αγάλματα. Τη νίκη της Σαμοθράκης, το δισκοβόλο του Μύρωνα, ο Μύρωνας είναι ο καλλιτέχνης, δισκοβόλος είναι ο αθλητής που πετάει τον δίσκο. Δίσκοβόλος. Ο Ερμής του Πραξιτέλη, ο Πραξιτέλης ήταν ο καλλιτέχνης, και ο Ηνίοχος, τον λέμε και ο Ηνίοχος των Δελφών. Αυτά έχουμε τη στήλη απέναντι, τη στήλη 2, και λέει σε ποιο μουσείο βρίσκονται. Είναι λιγάκι μπέρδεμα, αλλά θα το ξεμπερδέψουμε. Βάλτε ένα καφεδάκι και πάμε να δούμε. Η νίκη της Σαμοθράκης. Η νίκη της Σαμοθράκης βρέθηκε στη Σαμοθράκη κοντά, έχει φτερά, έχει πολύ ωραία ανάγλυφα, δείχνει τον αέρα, μια νίκη που πηγαίνει μπροστά και βρίσκεται στο Λούβρο στο Παρίσι. Είναι σε έναν πολύ επιβλητικό χώρο μέσα και έχουν γυριστεί και ταινίες σε αυτόν εδώ το χώρο με φόντο το άγαλμα της νίκης της Σαμοθράκης. Είναι λοιπόν στο Λούβρο, στο Παρίσι. Ο δισκοβόλος του Μύρωνα. Είναι ένα καταπληκτικό άγαλμα. Βλέπετε την κλίση του χεριού, πόσο σωστή πρέπει να είναι για να δώσει φόρα στο δίσκο. Αυτός είναι ο δίσκος και αυτός είναι που θα ρίξει τον δίσκο. Ο βόλος, δισκοβόλος, έτσι. Η κλίση του κεφαλιού. Υπάρχουν και άλλοι δισκοβόλοι, αλλά δεν είναι τόσο καλοί. Βλέπετε, αυτός έχει ίσια το χέρι του. Άμα δεν δώσει αυτή την κλίση όμως, δεν θα πάει πολύ μακριά ο δίσκος. Το κεφάλι είναι μπροστά, ενώ εδώ το κεφάλι τον βοηθάει να δώσει φόρα στο δίσκο. Και το χέρι αυτό εδώ πώς λυγίζει, ενώ εδώ πέρα δεν έχουμε τις ίδιες κλίσεις. Βρίσκεται στο Βρετανικό Μουσείο στο Λονδίνο. Ο Ερμής του Πραξιτέλη. Βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Αρχαίας Ολυμπίας. Είναι ο Ερμής που κρατάει στην αγκαλιά του τον μικρό Διόνυσο, τον Διόνυσο μωρό, το θεό του κρασιού. Υπάρχει ο σχετικός μύθος, αλλά αυτή τη στιγμή σας ενδιαφέρει το πού βρίσκεται. Βρίσκεται στην Αρχαία Ολυμπία, στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Αρχαίας Ολυμπίας. Ο Ηνίοχος, τον λέμε και ο Ηνίοχος των Δελφών και βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο των Δελφών. Κρατάει στα χέρια του κάποια ηνία και βρέθηκαν και κομμάτια από άλογα. Είναι σαν να οδηγεί μία άμαξα. Η ηνία είναι τα γκέμια, αυτά εδώ που κρατάει, που οδηγεί τα άλογα. Και γι' αυτό λέγεται Ηνίοχος, αυτός που έχει τα ηνία,
ο Ενίοχος και βρίσκεται στους Δελφούς. Τώρα, το θέμα 4. Λέει, σύμφωνα με τη θεογονία του Ησίωδου, η θεά Αφροδίτη γεννήθηκε από τον αφρό της θάλασσας, σε μία σπηλιά στην Αφρική, από τον άφρονα κένταυρο Ακτέωνα, από την αφράτη ζύμη της Αμβροσίας. Πρώτα απ' όλα, τι είναι η θεογονία? Η θεογονία του Ησίωδου είναι ένα ποίημα, επικό ποίημα, δηλαδή μεγάλο ποίημα, το οποίο περιγράφει την καταγωγή των θεών της ελληνικής μυθολογίας. Πώς αυτοί γεννήθηκαν και διαμορφώθηκαν στην ανθρώπινη αντίληψη, πώς πρώτα ήταν η γαία, είναι ότι γράφτηκε μετά τα ομηρικά έπι, αλλά δεν είμαστε σίγουροι για τίποτα. Αποτελεί όμως πολύ σημαντική πηγή για την αρχαία ελληνική μυθολογία. Πολλές φορές έχουμε παραλλαγές. Άλλα γράφει η θεογονία του Ησίωδου, άλλα έχουμε από άλλες πηγές. Παραδείγματος χάρη, στη θεογονία του Ησίωδου, ο έρωτας γεννήθηκε μαζί με τη γη. Ενώ σε άλλες μυθολογίες, σε άλλες παραλλαγές της ελληνικής μυθολογίας, έχουμε ότι ο έρωτας γεννήθηκε από τον Άρη και την Αφροδίτη ή από την Αφροδίτη και άλλους θεούς κοιμήθεους. Πάμε να δούμε παρακάτω τώρα, να απαντήσουμε στην ερώτηση. Η Αφροδίτη γεννήθηκε από τον αφρό της θάλασσας, από το αίμα του Κρόνου, από κάποιες σταγόνες αίματος που έπεσαν από τον Κρόνο στη θάλασσα και έτσι γεννήθηκε από τον αφρό η Αφροδίτη. Πώς θα το θυμόσαστε? Να, ένας ωραίος πίνακας του Μποτιτσέλη που δείχνει την Αφροδίτη να γεννιέται στον αφρό, έτσι, στη θάλασσα, και ο άνεμος να τη σπρώχνει προς τη στεριά, όπου την περιμένει μία νύμφη για να την σκεπάσει με ένα χιτώνα. Άρα θα θυμόσαστε εδώ πέρα τον πίνακα αυτό, τον διάσημο πίνακα του Μποτιτσέλη, και θα ξέρετε ότι η Αφροδίτη γεννήθηκε πάνω στον αφρό της θάλασσας. Θέμα 5. Λέει, γράψτε στο τετράδιό σας 4 από τους 12 θεούς του Ολύμπου, σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία. Λοιπόν, χρειαζόμαστε μόνο 4. Είναι 12 οι θεοί, 6 άντρες, 6 γυναίκες. Λοιπόν, είναι ο Δίας και η γυναίκα του Ήρα. Είναι ο Ποσειδώνας, ο θεός της θάλασσας, και η Δήμητρα, η θεά της γεωργίας. Άρα είναι θάλασσα και στεριά. Ποσειδώνας, Δήμητρα. Είναι ο Άρης και η Αφροδίτη, ξεχωριστό ζευγάρι. Ο θεός του πολέμου και η θεά της ομορφιάς, τα δύο αντίθετα. Είναι ο Απόλλωνας και η αδελφή του, η Άρτεμις. Είναι ο Ερμής, ο θεός του εμπορίου και της επικοινωνίας, και είναι η εστία, η θεά του σπιτιού. Λέμε μάλιστα η εστία μας, έτσι, το σπίτι μας, ο δικός μας χώρος, η εστία μας, ο ασφαλής, ο προστατευμένος. Ενώ ο Ερμής είναι έξω, κοινωνικότητα. Και ο Ήφαιστος και η θεά Αθηνά. Ο θεός της τεχνολογίας και η θεά της σοφίας. Πράξη και θεωρία. Ελπίζω να τα θυμάστε και θέλω να σας πω εδώ πέρα πριν προχωρήσουμε ότι ο αριθμός 12 είναι πολύ σημαντικός για τον ελληνικό πολιτισμό, αλλά και για τον ευρωπαϊκό, έχει περάσει και στον ευρωπαϊκό πολιτισμό, γιατί είναι ο αριθμός της πληρότητας. Έχουμε και στη θρησκεία μας μετά πέρασε οι 12 Απόστολοι. Το 12όρτο. Σε ένα δικαστήριο η ένορκη είναι 12. Έχουμε 12 μήνες του χρόνου. 12 είναι οι ώρες. 12 πρωινές, 12 απογευματινές, αλλά είναι 12. Παίρνουμε 6 αυγά, μισή δωδεκάδα. Έτσι, αυγά ήταν μονάδα μέτρησης. Πριν έρθει το δεκαδικό, ήμασταν στο 12δικό. Και τα αστέρια στην ευρωπαϊκή σημαία, στη σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι 12.
γιατί είναι ο αριθμός της πληρότητας. Δεν είναι όπως την αμερικάνικη σημαία που κάθε πολιτεία έχει και ένα αστεράκι. Όταν σας ρωτήσουν πόσα αστέρια έχει η σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα είναι 12. Μην προσπαθείτε να θυμηθείτε πόσα είναι τα έθνη κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα αστέρια στην σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι 12, γιατί είναι ο αριθμός της πληρότητας. Όπως ήταν και το 12άθεο πλήρης, όπως ήταν και οι 12 Απόστολοι πλήρης, έτσι. Πάμε στο θέμα 6. Γράψτε στο τετράδιό σας τον αριθμό του θέματος και αντιστοιχίστε τη στήλη 1 με τη στήλη 2. Στη στήλη 1 έχει νύμφες, χάριτες, ερηνίες, μούσες και πρέπει να βρείτε στη στήλη 2 ποιες ήταν θεότητες των τεχνών και των γραμμάτων, ποιες ήταν οι μύθες σχετιζόμενες με ποτάμια, λίμνες και βλάστηση, ποιες ήταν θεές της γοητείας και ποιες ήταν θεότητες τιμωρή εγκλημάτων ηθικής και φυσικής τάξεως. Και εγώ που είμαι Ελληνίδα και τα ξέρω από μωρό παιδί αυτά, γιατί μου τα λέγανε παραμύθια όταν ήμουν μικρή, μπορεί να μπερδευτώ. Αλλά θα κάνουμε μια προσπάθεια να τα βρούμε. Λοιπόν, οι νύμφες. Οι νύμφες ήταν οι μύθες σχετιζόμενες με τα ποτάμια, τις λίμνες και τη βλάστηση. Να έχετε στο νου σας ότι οι νύμφες είναι η γυναίκα που φοράει πέπλο, γι' αυτό λέμε και νύμφη, κάποια που πηγαίνει και παντρεύεται, η νύφη και ο γαμπρός. Οι νύμφες λοιπόν ήταν θεές σχετιζόμενες πολύ με το νερό. Είτε ήταν στα βουνά, στις πηγές, είτε ήταν σε λίμνες, σε ποταμούς, ήταν σχετιζόμενες με το νερό. Και φυσικά όπου υπάρχει νερό υπάρχει και βλάστηση. Δεν ήταν αθάνατες, ήταν οι μύθες. Άμα στέρευε η πηγή, έφευγε, χανότανε η νύφη. Πολλές φορές οι θεοί της μεταμόρφωναν σε διάφορα πουλιά, δέντρα. Οι χάριτες, οι τρεις χάριτες, είναι χάρις, έτσι. Έχει κάτι καλό, έχει γοητεία, δημιουργία, γονιμότητα. Εδώ πέρα βλέπετε ένα χαρακτηριστικό σύμπλεγμα αγαλμάτων με τις τρεις χάριτες. Εδώ πέρα πιο παλιά βρέθηκε αυτό το ανάγλυφο στο νησί της Πάρου. Είναι η Αγλαία, η Ευφροσύνη και η Θάλια. Δεν χρειάζεται να θυμώσω τα ονόματα. Δεν είμαστε σίγουροι ότι είναι μόνο αυτά τα ονόματα. Γιατί είπαμε άλλες μυθολογίες τα λένε έτσι, άλλες μυθολογίες τα λένε αλλιώς. Πάντως είναι καλό πράγμα, χάριτες, χαρά, χάρις, γοητεία, δημιουργία, καλά πράγματα. Αντίθετα, οι ερηνίες δεν είναι καλό πράγμα. Οι ερηνίες είναι οι τύψεις. Οι τύψεις και οι ενοχές που κυνηγούν τον άνθρωπο. Γιατί όταν έχει κάνει εγκλήματα ηθικής ή φυσικής τάξεως, όταν έχει κάνει φόνο ας πούμε, αλλά όταν έχει προδώσει κιόλας, είτε ηθικά ή φυσικά, τον κυνηγάνε οι ερηνίες. Ο Ορέστης είχε προβλήματα με τις ερηνίες. Εδώ πέρα βλέπετε σε ένα αρχαίο αγγείο, έχουν να κάνουν με φίδια και τα μαλλιά τους ήταν σαν φίδια, όπως ήταν η Μέδουσα. Και τώρα έχουμε τις μούσες. Οι μούσες ήταν 9 και ήταν θεότητες των τεχνών και των γραμμάτων. Εδώ πέρα θα σας διευκολύνει πολύ να θυμόσαστε μούσες, μουσική. Μούσες, μουσική. Μούσες, τέχνες και γράμματα, μουσική. Δεν είναι μόνο η μουσική. Όταν κάποιος είναι φιλόμουσος, είναι κάποιος που αγαπάει όλες τις τέχνες, αγαπάει όλες τις μούσες. Αλλά για να το θυμόσαστε, μούσες, μουσική. Ίσως έτσι διευκολυνθείτε. Πάμε στο θέμα 7. Λέει, με ποιον από τους θεούς του Ολύμπου συνδέεται ο μύθος της Ευρώπης? Με τον Ήφαιστο, με τον Δία, με τον Ποσειδώνα ή με τον Άρη? Λοιπόν, συνδέεται με τον Δία. Ο Δίας λοιπόν μεταμορφώθηκε σε έναν ταύρο
και έκλεψε την Ευρώπη. Βλέπετε εδώ πέρα είναι και στο ευρώ σε λευκό ταύρο μάλιστα, και έκλεψε την Ευρώπη και την πήγε από τη Λιβύη στην Ευρώπη. Σε αυτό που λέμε σήμερα Ευρώπη. Ευρώπη σημαίνει αυτή που έχει μεγάλα μάτια. Όπι. Όταν πάμε να πάρουμε γυαλιά, πάμε σε έναν οπτικό. Βλέπουμε κάποια οπτική ή προοπτική. Ευρώ, όπι. Ευρώπη, μεγάλα μάτια. Αυτή που είχε μεγάλα μάτια. Κάπου εδώ να το κλείσω και θα φτιάξω τη συνέχεια. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Σας εύχομαι καλή επιτυχία στις εξετάσεις σας και ελπίζω αυτά τα βίντεο να σας είναι χρήσιμα.